Πλησιάζει το Άγιο Πάσχα, η Ανάσταση του Κυρίου και Θεού και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Και πολλοί από εμάς, αν και είμαστε βαπτισμένοι χριστιανοί και φέρουμε χριστιανικά ονόματα, δυστυχώς από λάθος επιλογές και προτεραιότητές μας, δεν έχουμε σχεδόν καμία σχέση με την Εκκλησία, η οποία είναι ο οίκος του Σταυρωθέντος Χριστού και Θεού μας. Μερικοί από εμάς πάμε στην Εκκλησία μόνο στον Επιτάφιο ή στην Ανάσταση μέχρι το Χριστός Ανέστη. Πάμε στον Επιτάφιο τότε που ο Χριστός βρίσκεται στον τάφο και πάμε στην Ανάσταση μέχρι την ώρα που να αναστηθεί, μέχρι το Χριστός Ανέστη, και μετά φεύγουμε βιαστικά για τη μαγειρίτσα. Λες και τον φοβόμαστε το Χριστό ή λες και τον απαξιούμε και δεν θέλουμε πολλά μαζί του και του γυρίζουμε την πλάτη φεύγοντας. Αν είναι δυνατόν, πάρα πολύ περίεργη αυτή η στάση μερικών. Και αφεύγουμε λοιπόν στο Χριστός Ανέστη στις 12 περίπου, στη μέση της Αναστάσιμης Θείας Λειτουργίας. Αυτό είναι μεγάλο λάθος και δεν πρέπει να γίνεται, διότι τότε δεν παίρνουμε καμία ευλογία, αλλά αντίθετα λυπούμε, στενοχωρούμε και προσβάλλουμε τον Αναστάντα Χριστό και Θεό. Ως βαπτισμένοι χριστιανοί που είμαστε και φέρουμε χριστιανικά ονόματα, πρέπει να πηγαίνουμε στην Εκκλησία με σκοπό να λάβουμε ευλογία, που είναι η μεγαλύτερη θετική ενέργεια που υπάρχει στο σύμπαν, και όχι να πηγαίνουμε εθιμοτυπικά, διότι τότε κατά τον Άγιο Παΐσιο τον Αγιορείτη γελάνε και χαίρονται οι δαίμονες, τα ταγκαλάκια όπως τα λέει, εις βάρος μας, διότι πέτυχαν το σκοπό τους, να μας αφήσουν μεν να πάμε λίγο στην Εκκλησία, αλλά χωρίς να ωφεληθούμε τίποτε απολύτως. Αν θέλουμε να ωφεληθούμε πηγαίνοντας στην Εκκλησία, ιδίως την Μεγάλη και Αγία Εβδομάδα, θα πρέπει να πηγαίνουμε με πίστη και όχι εθιμοτυπικά, όχι μια τυπική επίσκεψη σαν περαστική, σαν τουρίστες. Πολλοί τέτοιοι τυπικοί χριστιανοί συνηθίζουν μάλιστα να κοινωνούν κιόλας το βράδυ της Αναστάσεως, νομίζοντας ότι τότε δεν χρειάζεται να έχουν εξομολογηθεί. Αυτό είναι πολύ μεγάλο λάθος, πολύ μεγάλη αμαρτία και οδηγεί στην κόλαση εξαιτίας της αγνίας τους να μάθουν για τους κανόνες της πίστεως. Ακούνε τις διάφορες παραδόσεις που λένε συνήθως οι διάφορες γριές στα χωριά και πηγαίνουν και κοινωνούν τότε απροετοίμαστοι και αντί να πάρουν ευλογία παίρνουν κόλαση μέσα τους. Να προσέχουν πάρα πολύ, διότι αυτό απαγορεύεται. Η Θεία Κοινωνία είναι ο μόνος και απαραίτητος τρόπος ένωσης του ανθρώπου με τον Χριστό. Όμως προϋποθέτει κατάλληλη πνευματική προετοιμασία, δηλαδή εξομολόγηση, νηστεία, εγκράτεια, μετάνοια, συγχωρητικότητα. Χωρίς αυτά δεν επιτρέπεται η Θεία Κοινωνία, απαγορεύεται, διότι τότε αντί για ευλογία γίνεται κατάρα μέσα μας. Η Εκκλησία που είναι το σώμα του Ιησού Χριστού έχει όμως και άλλα αντίδωρα να χαρίσει στον πιστό που λόγω κάποιων λαθών του δεν προετοιμάστηκε σωστά για να κοινωνήσει εν ώψη του Πάσχα. Αυτά είναι το μυστήριο του Αγίου Ευχελαίου και τα 12 Ιερά Ευαγγέλια της Μεγάλης Πέμπτης. Το μυστήριο του Ευχελαίου γίνεται κάθε Μεγάλη Τετάρτη το βράδυ. Δεν προϋποθέτει καμία προετοιμασία, μονάχα πίστη.
και χαρίζει υγεία ψυχής και σώματος και ταυτόχρονα συγχωρεί και αρκετές αμαρτίες, όχι θανάσιμες. Γίνεται μόνο κάθε Μεγάλη Τετάρτη. Τα 12 Ιερά Ευαγγέλια διαβάζονται μόνο κάθε Μεγάλη Πέμπτη, απόγευμα με βράδυ, 7 με 10 περίπου, και χαρίζουν αοράτως ίαση ψυχών και σωμάτων και κυρίως τρέπουν σε φυγή τους δαίμονες από τις ψυχές και τις διάνοιες των ανθρώπων. Εσύ, χριστιανέ, που δεν έχεις εξομολογηθεί, που δεν πρόλαβες να προετοιμαστείς κατάλληλα για διάφορους δικούς σου λόγους, ώστε να κοινωνήσεις εν ώψη του Αγίου Πάσχα της Αναστάσεως του Κυρίου Ιησού Χριστού, μην μένεις αμέτωχος όλων των δώρων που χαρίζει η Αγία Εκκλησία του Χριστού στους πιστούς εν μέσω της Αγίας και Μεγάλης Εβδομάδος, τα οποία είναι, όπως προείπα, το μυστήριον του Ιερού Ευχελαίου την Μεγάλη Τετάρτη το βράδυ και η χάρις, η ευλογία και η προστασία από τα 12 Ιερά Ευαγγέλια που διαβάζονται την Μεγάλη Πέμπτη το βράδυ. Καλή Ανάσταση, όχι μόνο τυπικά, όχι μόνο σαν ημερομηνία, αλλά καλή Ανάσταση πνευματικά, διανοητικά και καρδιακά στον καθέναν.